Ξεκινήσουμε με μία συζήτηση και είναι χαρά και τιμή βέβαια η συζήτηση που θα πραγματοποιήσουμε με τον αντιπρίτανη διοικητικών υποθέσεων του Ελληνικού Μεσογειακού Πανεπιστημίου, τον κύριο Νεκτάριο Παπαδογιάννη, με αφορμή βέβαια κάποια προγράμματα υποτροφιών, ξέρετε, οι δράσεις εξωστρέφειας και οι πρωτοβουλίες και τα προγράμματα και οι δράσεις του ΕΛΜΕΠΑ το τελευταίο χρονικό διάστημα έχουν αυξηθεί και έχουν γίνει ακόμα πιο ισχυρές. Πάμε να πούμε περισσότερα ωστόσο με τον κύριο Παπαδογιάννη, αντιπρίτανης διοικητικών υποθέσεων του Πανεπιστημίου, να σας ευχαριστήσω και να σας καλησπερίσω. Καλησπέρα σας κύριε Παναγιωτόπουλε, καλησπέρα και στην κυρία Σπανού και σε όλους τους τηλεθεατές της Κρήτη TV. Σπουδάζομαι υποτροφία στο Ελληνικό Μεσογειακό Πανεπιστήμιο, μία πρωτοβουλία του ΕΛΜΕΠΑ που έχει ως βασικό στόχο... Το βασικό στόχος είναι η προσέλκυση φοιτητών από όλη την Ελλάδα που έχουν πάει καλά στις Πανελληνίες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, όπως καταλαβαίνετε, λόγω της γεωγραφικής θέσης του Πανεπιστημίου μας, να προσελκύσουμε φοιτητές, πάρα πολύ καλούς φοιτητές. Αυτό είναι μια πάγια τακτική των ευρωπαϊκών πανεπιστημίων και των άλλων πανεπιστημίων, ιδιαίτερα στην Αμερική. Είναι κάτι πρωτόγνωρο να υπάρχουν εσωτερικά προγράμματα υποτροφιών στα πανεπιστήμια, ναι, τα οποία δεν χρηματοδοτούνται από το ΕΣΠΑ ή από άλλες πηγές. Εμείς λοιπόν αποφασίσαμε από εσωτερικό πρόγραμμα, από τον τακτικό μας προϋπολογισμό, να δώσουμε 40 υποτροφίες σε όλα τα τμήματα του Ελληνικού Μεσογειακού Πανεπιστημίου, με προτεραιότητα στις δομές που είναι λίγο αποκεντρωμένες, παραδείγματος χάρη στο Ρέθυμνο, στον Άγιο Νικόλαο, στα Χανιά, στη Σιτία, αλλά και στην πόλη του Ηρακλείου. Οι υποτροφίες αυτές δίνονται στους πρώτους εισαχθέντες στα διάφορα τμήματα του Πανεπιστημίου και ουσιαστικά θα ληφθούν καθ' όλη τη διάρκεια των σπουδών τους, εφόσον οι φοιτητές έχουν μια επιτυχημένη πορεία στις σπουδές τους. Είναι 250 ευρώ ανά μήνα, ναι, για 10 μήνες ανά έτος και μπορεί να επεκταθεί από το πρώτο έτος μέχρι και το τελευταίο, το τέταρτο έτος των σπουδών, εφόσον έχουν 50 από τις 60 ECTS μονάδες μαζί με την εξεταστική του Σεπτεμβρίου για κάθε έτος και η βαθμολογία τους από το δεύτερο έτος και μετά ανά έτος να είναι πάνω από τον βαθμό 7, δηλαδή να είναι λίγαν καλός. Εγώ ξεχωρίζω ότι αυτές οι υποτροφίες προέρχονται, και είναι πολύ σημαντικό κύριε Αντιπρίτανη, από τον προϋπολογισμό του Ιδρύματος, ένα, και κατευθύνονται σε τμήματα εκτός Ηρακλείου. Κατευθύνονται και στα τμήματα του Ηρακλείου. Ακριβώς, δηλαδή, ακριβώς. Η πλειονότητά τους, φαντάζομαι. Μπορώ να σας πω δηλαδή ότι στο τμήμα Διοικητικής Επιστήμης και Τεχνολογίας στον Άγιο Νικόλαο είναι 10 υποτροφίες. Στο τμήμα Ηλεκτρονικών Μηχανικών στα Χανιά 10 υποτροφίες. Στο τμήμα Μουσικής και Τεχνολογίας και Ακουστικής στο Ρέθυμνο 10 υποτροφίες. Και επίσης 3 υποτροφίες στο τμήμα Διατροφής και Διαιτολογίας. Από μία υποτροφία στους προτεύσαντες του τμήματος Γεωπονίας, στο τμήμα Διοίκησης και Επιχειρήσεων και Τουρισμού στο Ηράκλειο, στο τμήμα Ηλεκτρολόγων, Μηχανικών και Μηχανικών Υπολογιστών, στο τμήμα Κοινωνικής Εργασίας, στο τμήμα Λογιστικής και Χρηματοοικονομικής, στο τμήμα Μηχανολόγων, Μηχανικών και στο τμήμα Νοσηλευτικής. Η επιλογή των υποτρόφων θα γίνει σύμφωνα με σειρά κατάταξη, σωστά, εισαγωγή των επιτυχώντων. Με σειρά μορίων των επιτυχώντων στις πανελλαδικές εξετάσεις στο 90% GEL, ναι, που είναι και η πλειονότητα των εισαχθέων και καθορίζουν, όπως ξέρετε, και τους πρώτους και τη βάση εισαγωγής σύμφωνα με τα ιωθώτα των τελευταίων ετών. Αύξηση του επίπεδου, λοιπόν, στην φοιτητική κοινότητα και κατ' επέκταση ενίσχυση της έρευνας, θα πω εγώ. Είναι σημαντικό να προσελκύσουμε καλούς φοιτητές, διότι όπως καταλαβαίνετε οι καλοί φοιτητές αργότερα έχοντας και επιτυχίες θα προχωρήσουν, ναι, και σε μεταπτυχιακές και σε διδακτορικές σπουδές, οπότε ενισχύουν εν μέσω στην έρευνα. Το βασικό είναι ότι πρέπει να πούμε ξεκάθαρα ότι η επιλογή τα τελευταία χρόνια δεν είναι κριτήριο πολλές φορές με βάση την ποιότητα των τμήματων ή ακόμα και την επαγγελματική αποκατάσταση. Συνήθως λόγω της οικονομικής κρίσης και την κρίση της πανδημίας που ξαναέφερε εν μέρη κάποια οικονομική κρίση, πολλοί επιλέγουν να σπουδάσουν πολύ κοντά στον τόπο καταγωγής τους. Τα μεγάλα αστικά κέντρα, ξέρετε, είναι στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη. Οι δρόμοι σε όλη την Ελλάδα έχουν φτιαχτεί, οπότε οι αποστάσεις έχουν μικρύνει πάρα πολύ. Η Κρήτη, δυστυχώς, είναι λίγο μακριά. Τι κάνουμε, λοιπόν? Κάποιος που θέλει να σπουδάσει στα τμήματα του Πανεπιστημίου μας, τα οποία τα περισσότερα, αν όχι όλα, προσφέρουν πολύ μοντέρνες σπουδές, οι οποίες έχουν αντίκρισμα στην αγορά εργασίας, τους λέμε: ελάτε εδώ οι καλοί και εμείς θα σας βοηθήσουμε ώστε να νοικιάσετε σπίτια, ώστε να έχετε μια οικονομική βοήθεια για να κάνετε τις σπουδές που πραγματικά επιθυμείτε και όχι τις σπουδές
που επιλέγετε με βάση και μόνο την οικονομική σας δυσφραγία. Στόχος λοιπόν του Ελληνικού Μεσογειακού Πανεπιστημίου να φέρει δυνατά μυαλά στους κόλπους της ακαδημαϊκής κοινότητας, αλλά δεν αποτελεί και ένα πολύ μεγάλο στοίχημα να κρατήσει αυτά τα μυαλά και εντός του Ακαδημαϊκού Ιδρύματος ακόμα και μετά το προπτυχιακό. Κοιτάξτε, διεθνώς είναι παραδεκτό ότι η κινητικότητα κάνει καλό. Δηλαδή είναι καλό οι φοιτητές που σπουδάζουν σε ένα προπτυχιακά σε κάποιο τμήμα να πάνε στο εξωτερικό ή να πάνε σε άλλα πανεπιστήμια, ώστε η κινητικότητα αυτή να εμπλουτίσει το βιογραφικό τους με νέες εμπειρίες, οι οποίες δεν είναι μόνο εμπειρίες στην επιστήμη, αλλά είναι και κοινωνικής φύσης, οπότε αυτό είναι, θα έλεγα, επιθυμητό. Απλά από να γυρίσουν και πίσω μετά. Από την άλλη πλευρά, ακριβώς όμως, όταν φτιαχτούν αυτές οι δομές και αυτή η αριστεία έχει στην κινητικότητα μερίδιο και από άλλα πανεπιστήμια, καταλαβαίνετε. Οπότε με αυτό το τρόπο προσπαθούμε να προσελκύσουμε άριστους ή πολύ καλούς φοιτητές που έχουν γράψει καλά στις πανελλαδικές εξετάσεις να επιλέξουν το πανεπιστήμιό μας, και από τα τμήματα που ανέγνωσα πριν νομίζω ότι είναι προφανές ότι πρόκειται για μοντέρνα τμήματα. Τι άλλο να πει κανείς για το τμήμα διοίκησης επιχειρήσεων και τουρισμού, τι να πει κανείς για τα τμήματα των μηχανικών, τι να πει για το τμήμα κοινωνικής εργασίας, το μοναδικό στην Κρήτη, για το τμήμα μουσικής τεχνολογίας και ακουστικής, το μοναδικό στην Ελλάδα σε δημιουργικές τεχνολογίες, το τμήμα διοικητικής επιστήμης και τεχνολογίας. Η νοσηλευτική, ένα κλασικό τμήμα με πολύ καλή αποκατάσταση, οι μηχανολόγοι, οι μηχανικοί, όποιο τμήμα και να πιάσω από αυτά, η γεωπονία που είναι η μοναδική στην Κρήτη, όποιο τμήμα και να πιάσω θα δείτε ότι πραγματικά είναι τμήματα που όταν κανείς σπουδάσει έχει επαγγελματικές προοπτικές και στο νησί αλλά και εκτός του νησιού. Οι υποτροφίες αυτές, απλώς να συμπληρώσω, ότι δεν κοιτάν καθόλου την οικονομική κατάσταση των οικογενειών των φοιτητών. Και επίσης δεν κοιτάνε εντοπιότητα. Δηλαδή, την υποτροφία, παραδείγματος χάρη, σε ένα τμήμα του Ηρακλείου μπορεί να την πάρει και ένας Ηρακλειώτης. Μας ενδιαφέρει μόνο να είναι πρωτεύσαντες φοιτητές στις πανελλαδικές εξετάσεις και να επιλέξουν τα τμήματά μας σε καλή σειρά, ώστε να είναι μέσα στις πρώτες επιλογές τους. Κύριε Αντιπρίτανη, να σας κάνω και μία τελευταία ερώτηση. Μετά από μία μακρά περίοδο επιδημιολογικής κρίσης και με φόντο την επόμενη ακαδημαϊκή σεζόν, το Ίδρυμα βγαίνει εντός εισαγωγικών λαβωμένο ή πιο δυνατό και με πιο έτσι ορατούς στόχους για το επόμενο χρονικό διάστημα? Γιατί ξέρετε, πολλοί λένε μετά από μία περίοδο κρίσης βγαίνουμε πιο δυνατοί, πιο όριμοι, πιο έτοιμοι. Θα επικαλεστώ το αρχαίο ρητό, ουδέν κακό να μηγές καλού. Ίσως το έχω πει και λίγο ανάποδα, αλλά το βασικό πράγμα που έχω να πω είναι ότι αυτή τη στιγμή οι ηλεκτρονικές τεχνολογίες αναπτύχθηκαν ραγδαία, θέλοντας και μη. Το πανεπιστήμιό μας είχε μια παράδοση σε αυτό, αυτή τη στιγμή τις ανέπτυξε αρκετά παραπάνω, με αποτέλεσμα να είναι αυτή τη στιγμή έτοιμο να παρέχει και διαδικτυακά μαθήματα και σε φοιτητές και στη διεθνή κοινότητα. Αυτό είναι ένα από τα καλά της πανδημίας. Σίγουρα όμως η έλλειψη της απευθείας επαφής του δασκάλου με τους φοιτητές, της κοινωνικής ακαδημαϊκής ζωής, της ζωής μέσα στην έρευνα και της αλληλεπίδρασης, που πολλές φορές δεν μπορεί δυστυχώς να υποκατασταθεί οι διαζώσεις αλληλεπίδραση και επικοινωνία με την διαδικτυακή επικοινωνία, αυτό έχει δημιουργήσει θέματα και προβλήματα και σε εμάς τους καθηγητές, ιδιαιτέρως όμως φαντάζομαι, και αυτό είναι καθημερινότητα, στους φοιτητές και στα παιδιά τα οποία έχουν οπωσδήποτε απομακρυνθεί από τους φίλους τους, έχουν απομακρυνθεί από τους ακαδημαϊκούς, όπως θα έλεγα, συγγενείς τους, που είμαστε εμείς οι καθηγητές, κάποιοι άλλοι μέντορες που είναι στα εργαστήρια, οι μεταδιδάκτορες κτλ. Άρα λοιπόν θα έλεγα ότι η γενική πλάστιγα γέρνει υπέρ της διαζώσης εκπαίδευσης, την οποία ελπίζουμε με τον εμβολιασμό, με την πρόοδο της τεχνολογίας και της ιατρικής να αποκατασταθεί το επόμενο διάστημα. Ήδη σήμερα ανακοινώθησαν ότι θα υπάρχουν διαζώσεις εργαστήρια. Κάποια από τα τμήματα του Πανεπιστημίου μας θα κάνουν κάποια μαθήματα πριν τις εξετάσεις μέσα στον Ιούνιο, για να υποκαταστήσουν κυρίως τα τμήματα των μηχανικών, των γεωπόνων και κάποια τμήματα τεχνολογίας, να υποκαταστήσουν πράγματα που δυστυχώς δεν μπορούν να γίνουν σε καλό επίπεδο με την εξαποστάσεως διδασκαλία. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά, κύριε Αντιπρίδανη. Σας ευχαριστώ πολύ για το βήμα που μας δίνετε για την Κρήτη TV, για να περάσουμε αυτή την καινούργια ιδέα για τα ελληνικά δεδομένα, ένα εσωτερικό πρόγραμμα υποτροφιών που απευθύνεται όχι μόνο προφανώς στους Κρήτες υποψηφίους, για τους οποίους έχουμε πολύ καλή επιτυχία στις
στις πανελλαδικές εξετάσεις που ξεκινάνε την επόμενη Δευτέρα. Είναι μια ανταγωνιστική διαδικασία, αλλά και σε όλη την Ελλάδα μέσω του διαδικτύου, ώστε να ανακοινώσουμε αυτό το πρόγραμμα που θεωρούμε ότι θα πάει καλά. Να σας ευχαριστήσω θερμά. Καλό βράδυ. Να είστε καλά, να είστε καλά. Να είστε καλά. Λοιπόν.